Γεια σας φίλοι μου. Πώς θα σας φαινόταν αν σας έλεγα ότι υπάρχει ένα απλό ρόφημα που μπορείτε να πίνετε κάθε μέρα και να παραμείνετε όχι μόνο υγιείς, να επιμικρύνετε την νεότητά σας, αλλά να αναστρέψετε έως ακόμη και να προλάβετε ορισμένες ασθένειες? Μπορεί να ακούγεται πολύ καλό για να είναι αληθινό, αλλά γίνεται. Το ότι έχουμε απομακρυνθεί από την πραγματική μας φύση και το τι χρειάζεται να κάνουμε για να διατηρούμε την υγεία μας, την νεανικότητα και τη μακροβιότητά μας, δεν σημαίνει ότι οι γνώσεις της παραδοσιακής ιατρικής, επειδή τις βάλαμε για αρκετά χρόνια στην άκρη, θύμωσαν με εμάς και έπαψαν να λειτουργούν. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο για να σας δώσω μία απλή και εκπληκτική συνταγή, ώστε να ανακαλύψετε ότι πολλές φορές η ζωή δεν θέλει κόπο, αλλά τρόπο. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Μετά τα 40 έτη, ο οργανισμός πραγματικά, από τη μία επειδή έχει δεχθεί πολλές τοξίνες όλων των ειδών και από την άλλη επειδή το ίδιο το ανθρώπινο πρόγραμμα εμφανίζει στάδια όπου ο οργανισμός ζορίζεται και γερνά πιο γρήγορα, υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις που υποστηρίζουν πως αυτό το ρόφημα που θα παρουσιάσουμε, επειδή λειτουργεί σε κυταρικό επίπεδο, μπορεί να βελτιώσει την υγεία σας, ειδικά μετά την ηλικία των 40 ετών. Πάμε να δούμε γιατί, αλλά και πώς. Το σώμα μας, μετά από αυτή την ηλικία, αρχίζει να παρουσιάζει μια φυσική πτώση σε διάφορες λειτουργίες του, καθώς ο μεταβολισμός επιβραδύνεται και η ελαστικότητα του δέρματος μειώνεται. Έχουμε ενοχλήσεις στις αρθρώσεις και επίσης οι ορμονικές μας δυσλειτουργίες ξεκινούν κατά τη διάρκεια αυτής της ηλικιακής περίοδου. Πρόσφατες μελέτες δείχνουν ότι οι περισσότεροι άνθρωποι θα υποστούν 2 κύκλους γύρανσης. Ο πρώτος κύκλος γίνεται στην ηλικία των 40 ετών και ο δεύτερος κύκλος γίνεται στα 60 έτη. Επομένως, είναι σημαντικό να πίνετε αυτό το ρόφημα σε καθημερινή βάση, ώστε να μπορείτε να καθυστερήσετε αυτή τη γύρανση και επίσης να διατηρήσετε το σώμα σας σε καλή κατάσταση. Θα ξεκινήσω αναλύοντας πρώτα όλα τα συστατικά, τις ιδιότητές τους και πώς λειτουργούν στο σώμα σας και στο τέλος θα σας πω τον τρόπο παρασκευής του ροφήματος. Να μην το ξεχάσω, υπάρχει και μπόνους, καθώς θα σας δώσω ακόμη ένα υλικό που μπορείτε να προσθέσετε αν θέλετε για να κάνετε το ρόφημα ακόμη πιο δυνατό. Το πράσινο τσάι είναι η βάση αυτού του ροφήματος, διότι έχει ισχυρά αντιοξυδωτικά που ονομάζονται κατεχίνες. Η πιο ισχυρή από αυτές είναι η EGCG. Ερευνητές από το Πανεπιστήμιο Penn State των Ηνωμένων Πολιτειών, με επικεφαλή στον καθηγητή Joshua Albert, ειδικό στην επιστήμη των τροφίμων, διερεύνησαν το μηχανισμό με τον οποίο το πράσινο τσάι είναι σε θέση να στοχεύσει ακόμη και τα καρκινικά κύτταρα. Οι επιστήμονες πιστεύουν πως αυτή η ουσία μπορεί να πυροδοτήσει μια διαδικασία στα μυτοχόνδρια που προστατεύει τον οργανισμό σας από την οξυδωτική βλάβη. Αντιλήφθηκαν ότι αυτή η διαδικασία από μόνη της λειτουργεί θετικά όχι μόνο στην πρόληψη, αλλά ίσως και στην καταστολή του καρκίνου. Επιπλέον, βοηθά στην πρόληψη των καρδιοπαθειών, την καθυστέρηση της γύρανσης και άλλων βλαβών του οξυδωτικού στρες. Αυτό το οξυδωτικό στρες, για το οποίο ακούτε πάρα πολύ συχνά, θα λέγαμε πως είναι μία αναπόφευκτη διαδικασία. Καθώς το σώμα λειτουργεί σε καθημερινή βάση, υπάρχουν προϊόντα που σχηματίζονται στον οργανισμό και ονομάζονται ελεύθερες ρίζες. Αυτές οι ελεύθερες ρίζες πρέπει να αφαιρεθούν από το σώμα σας ή να εξουδετερωθούν με αντιοξυδωτικά. Όταν δεν έχετε αρκετά αντιοξυδωτικά, τότε το σώμα αρχίζει να συσσωρεύει αυτές τις ελεύθερες ρίζες και έτσι προκαλείται η οξυδωτική βλάβη. Περίπου στην ηλικία των 40 ετών, το σώμα δείχνει να έχει κουραστεί από αυτή τη συνεχόμενη δράση των προηγούμενων ετών στη μάχη της εξόντωσης των ελεύθερων ριζών. Τότε εγκαταλείπει, θα λέγαμε, κάπως και η ζημιά αυξάνεται με πολύ γρηγορότερο ρυθμό. Το σώμα σας δεν παράγει πια αρκετά αντιοξυδωτικά, γι' αυτό το EGCG, που είναι πολύ ισχυρό αντιοξυδωτικό,
έρχεται σαν ξεκούραστη εφεδρεία να επιβραδύνει τη γύρανση, μειώνοντας την οξυδωτική βλάβη στα όργανα του σώματος. Υπάρχει όμως και ένα άλλο όφελος του πράσινου τσαγιού που αφορά το δέρμα σας. Έχει πλέον αποδειχθεί σε μελέτες ότι το πράσινο τσάι μπορεί να βελτιώσει και το δέρμα, καθώς λιένει τις ρητίδες, προκαλεί σύσφυξη και βοηθάει στην αποβολή των νεκρών κυττάρων, καθώς το δέρμα σας αναπνέει καλύτερα. Επιπλέον, το προστατεύει από τις βλάβες από τον ήλιο και την υπεριώδη ακτινοβολία, που είναι ένας σημαντικός λόγος προώρης γύρανσης. Καταφέρνει ακόμη με τη δράση του να επιδιορθώσει τη βλάβη στο DNA του δέρματός σας και να διατηρήσει την ακεραιότητα των κυττάρων του. Το πράσινο τσάι είναι επίσης σημαντικός ενισχυτής του μεταβολισμού του σώματος. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν αργό μεταβολισμό, ειδικά οι γυναίκες που έχουν προβλήματα με το θηροειδή, είτε επειδή βρίσκονται στην εμεινόπαυση. Και οι άνδρες όμως εμφανίζονται πολλές φορές με μειωμένο μεταβολισμό. Έτσι το πράσινο τσάι διατηρεί το σώμα σε καλή κατάσταση. Το επόμενο όφελος του πράσινου τσαγιού αφορά την υγεία του εγκεφάλου σας και τα επίπεδα της ενέργειάς σας. Το πράσινο τσάι προστατεύει την παρακμή του εγκεφάλου. Δεν είναι λίγοι οι άνθρωποι που παραπονιούνται για μείωση της πνευματικής τους λειτουργίας ή αισθάνονται λίθαργο και κόπωση. Με το πράσινο τσάι προστατεύεστε από οποιαδήποτε οξυδωτική ή φλεγμονώδη βλάβη. Το κολαγόνο είναι η πιο άφθονη πρωτεΐνη που βρίσκεται στο σώμα σας. Είναι μέρος του δέρματός σας, των μαλλιών σας, των νυχιών σας, των αρθρώσεών σας και των μυών σας, καθώς και των συνδετικών σας ιστών. Πραγματικά οι μελέτες που έχουν γίνει μετά την ηλικία των 40 ετών έχουν δείξει ότι μειώνεται η ικανότητα του σώματος να παράγει κολαγόνο. Κάθε χρόνο το σώμα σας δεν παράγει αρκετό κολαγόνο για να υποστηρίξει στην πραγματικότητα όλο τον οργανισμό σας. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που έχετε ρητίδες στο δέρμα ή πόνους στις αρθρώσεις, καθώς και μείωση της μυϊκής μάζας, επειδή το σώμα σας δεν παράγει αρκετό κολαγόνο. Και εδώ έρχονται τα πεπτίδια κολαγόνου. Μια έρευνα που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Ιατρικής Διατροφής και Διατροφικών Προϊόντων διαπίστωσε ότι σε συμμετέχοντες που έπαιρναν πεπτίδια κολαγόνου σε τακτική βάση εμφανίστηκε σημαντική βελτίωση στο δέρμα, στην ελαστικότητα και οι ρητίδες τους βελτιώθηκαν κατά πολύ. Το επόμενο όφελος του κολαγόνου αφορά την υγεία των αρθρώσεων, καθώς βελτιώνει τη λειτουργία του χόνδρου ανάμεσα στις αρθρώσεις και κατά συνέπεια μπορεί να μειώνει τα επίπεδα πόνου, ενώ μπορεί να είναι χρήσιμο και για την αρθρίτιδα. Γνωρίζουμε επίσης ότι η πλειονότητα των ασθενειών, όπως οι καρδιαγγειακές παθήσεις ή οι παθήσεις του θηροειδούς, ξεκινούν από το έντερο και τα πεπτίδια κολαγόνου μπορούν να το βοηθήσουν στην εύρυθμη λειτουργία του. Έχει αποδειχθεί ότι το κολαγόνο είναι πραγματικά καλό για το διαρρέον έντερο, καθώς επίσης μειώνει τη φλεγμονή, γι' αυτό και τα πεπτίδια κολαγόνου είναι πραγματικά πάρα πολύ χρήσιμα. Θα μου πείτε τώρα, και ποια είναι η διαφορά του κολαγόνου από τα πεπτίδια του. Τα πεπτίδια κολαγόνου λαμβάνονται μετά από διάσπαση του κολαγόνου μέσω της λεγόμενης υδρόλυσης. Είναι ειδικά ένζημα που διασπούν το κολαγόνο σε μικρές βραχίες αλυσίδες αμινοξέων, δηλαδή πεπτίδια κολαγόνου. Αυτό σημαίνει ότι τα πεπτίδια μπορούν να απορροφηθούν και να διεισδύσουν πολύ πιο αποτελεσματικά, φτάνοντας μέχρι το βάθος του οργανισμού και να προσφέρουν όλα τα ωφέλη τους. Το λεμόνι, με τη μεγάλη περιεκτικότητά του σε βιταμίνη C, αλλά και την ικανότητα να μετατρέπεται σε αλκαλοποιητής μέσα στον οργανισμό, είναι ένα από τα πιο ισχυρά αντιοξυδωτικά που χρειάζεται το σώμα μας. Ειδικά είναι πολύ καλό για την υγεία του δέρματος, καθώς επίσης είναι εξαιρετικό για την αποτοξίνωση και την υποστήριξη του ύπατος. Η βιταμίνη C επίσης βελτιώνει το ανοσοποιητικό σας γενικότερα, γιατί καθώς μεγαλώνουμε η ανοσία γίνεται ασθενέστερη. Η βιταμίνη C μπορεί να εξισορροπήσει το ανοσοποιητικό σας σύστημα και επίσης να μειώσει τη φλεγμονή. Το λεμόνι παρέχει αυτό το αντιφλεγμονώδες όφελος που ζητάμε. Όταν κάποιος συνδυάσει και τα τρία αυτά συστατικά,
τότε έχουμε πραγματικά ένα ισχυρό ρόφημα, γιατί δεν παίρνετε μόνο τη δύναμη των αντιοξυδωτικών μέσα από το πράσινο τσάι και το λεμόνι, αλλά λαμβάνετε και το πεπτίδιο που είναι το θεμέλιο για την οικοδόμηση του σώματός σας. Έτσι, EGCG από το πράσινο τσάι, τα πεπτίδια και η δράση της βιταμίνης C από το λεμόνι συνθέτουν πραγματικά ένα απλό αλλά πανίσχυρο ρόφημα υγείας. Όπως σας είπα και στην αρχή, η ζωή δεν θέλει κόπο, αλλά γνώση και τρόπο. Σας υποσχέθηκα όμως πως θα σας δώσω και ένα μπόνους πάνω στη συνταγή. Όσοι θέλετε, μπορείτε να προσθέσετε ένα συμπλήρωμα ιχθυέλαιου. Προσέξτε όμως, διότι το προϊόν που θα επιλέξετε πρέπει να είναι εξαιρετικής ποιότητας και να είναι απαλλαγμένο από βαρέα μέταλλα. Όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, δεν είναι όλα τα προϊόντα που κυκλοφορούν στην αγορά κατάλληλα για τις χρήσεις που θέλουμε. Ας περάσουμε τώρα στην παρασκευή του ροφήματος, γιατί και αυτό θέλει τον τρόπο του για να μην κάψουμε τα συστατικά. Καταρχάς, βεβαιωθείτε ότι το πράσινο τσάι που θα χρησιμοποιήσετε είναι υψηλής ποιότητας και προέρχεται από βιολογικές καλλιέργειες. Τα βότανα χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, στα βραστάρια και στα αφεψίματα. Τα βραστάρια χρειάζεται να βράσουν, να περάσουν δηλαδή το όριο των 100 βαθμών Κελσίου, ενώ τα αφεψίματα όχι, γιατί καταστρέφονται. Το πράσινο τσάι ανήκει στην κατηγορία του αφεψίματος. Κατά συνέπεια, πρέπει να ζεστάνετε το νερό μέχρι πριν φτάσει στο σημείο του βρασμού. Ρίξτε μέσα τα φύλλα του τσαγιού και αφήστε τα να απελευθερώσουν τις ιδιότητές τους για 4 με 5 λεπτά. Στη συνέχεια μπορείτε να προσθέσετε τη σκόνη σας με το πεπτίδιο του κολαγόνου. Τα πεπτίδια πρέπει να προέρχονται από οργανικές και μόνο φυτικές πηγές, διότι όλα τα υπόλοιπα πεπτίδια κολαγόνου δεν είναι στην πραγματικότητα χρήσιμα. Αφού το κάνετε αυτό, τότε στύψτε μισό ή ένα λεμόνι ή και λάιμ, σύμφωνα με το πόσο ξινή η γεύση σας αρέσει να έχει το ρόφημά σας. Ανακατέψτε όλα τα συστατικά και αφήστε το ρόφημα να παραμείνει για ακόμη 2 με 3 λεπτά, ώστε τα θρεπτικά συστατικά να αναμειχθούν μεταξύ τους. Αυτό μπορείτε να το πιείτε με το πρωινό σας ή μετά το πρωινό σας. Ακόμη και να διαλέξετε να το πίνετε πρώτο-πρώτο μόλις ξυπνήσετε. Βάζοντας αυτό το ισχυρό ποτό στην καθημερινή σας ρουτίνα, να είστε σίγουροι πως έχετε βρει έναν πολύ απλό αλλά και αποτελεσματικό τρόπο για να προστατεύσετε τη γενικότερη υγεία του οργανισμού σας, να καθυστερήσετε τα σημάδια της γύρανσης, καθώς και να αποτρέψετε τυχόν ασθένειες από μία περαιτέρω εξέλιξή τους. Αν σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο αυτό, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, like και οπωσδήποτε να μας αφήσετε το σχόλιο σας. Αν γνωρίζετε κάποια προϊόντα εξαιρετικής ποιότητας πράσινου τσαγιού και πεπτίδια κολαγόνου, πολύ ευχαρίστως να τα φιλοξενήσουμε στα σχόλιά σας, ώστε να διευκολύνουμε όλους τους ανθρώπους που μας βλέπουν. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και ακολουθήστε μας και στα social media, γιατί κατά καιρούς εμφανίζουμε προτάσεις, άρθρα αλλά και προσφορές που μπορεί να τις βρείτε χρήσιμες. Όταν σας συμβαίνει κάτι, μην μένετε κολλημένοι μόνο σε έναν τρόπο λύσης. Ψάξτε, ερευνήστε, εμπιστευτείτε και άλλες μεθόδους που υποστηρίζονται όμως πάντα από σοβαρούς ανθρώπους με γνώση και αγάπη για τη θεραπεία και τη ζωή. Μέχρι την επόμενη φορά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να σκέφτεστε έξω από το κουτί, γιατί κάνει καλό στην υγεία, τη χαρά και την αυθονία.